Κωστάκη, πάμε. Πάμε. Κωνσταντίνος Κοροπούλης, Scale Intermediate Men, εγώ 26-1. Θες να ρίξουμε ένα κιλό? Scale Intermediate. Τι είπα? Scale Intermediate είπες. Intermediate κατηγορία. Ωραία. Λοιπόν, 20 είναι λίγο ξεθοριασμένο, 20, 10, έξω, 20 μέσα, 20 μέσα, 10 και εδώ 20 ξεθοριασμένο. Λοιπόν, πάμε 3-15. 3-15, το μονόζυγο. Κον. Κωνσταντινά. Πάμε. Λοιπόν. 3-15. Λέγε. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Έχετε τις εγκλίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Είσαι Πάμε. 2,55, Κωστά, πάμε. Πιάσε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Πάμε όλα. 12, 13, 14, 15. Μπράβο, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Πάμε! Ανέβα. 12, 13, 14, 15. Μπράβο.
Πάμε, μπες. 3.50 είσαι. Ένα. Μπες, μπες. 2, 3, Πάμε τώρα. 4, 4 λεπτά. Κώστα, άνοιξε το όλο. Όλο. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123
Εφτά. 8. 9. 4-15. Άνοιξε το, Κώστα! Άνοιξε το! Άνοιξε το! Ανέβασε! 11. 12. 13. 14. Πάμε ρε! 15. Μπράβο ρε. Κυριάκη. Τσακαλέ. Μας γάμισε μαλάκα. 4-30. Μας γάμισε. Είναι στην νεολαία. Συγγνώμη να σε ρωτήσω, το timer δεν το σταμάτησες. Με σχόλησε ο χρόνος. Κλείστο πάλι! Για να